Δυνατές ερμηνείες. You ready? Hit it. Μεγάλη δημιουργή. Αξέχαστες ιστορίες. Ταινίες ορόσημα που κερδίζουν επάξια μια θέση στην οθόνη μας. Ένας προορισμός, ένας θεσμός. Κοσμοτέ Cinema Oscars. Hi everybody. Κάθε μέρα, 3 βραβευμένες ταινίες back to back. That's what we want tonight. Ξεχωριστά αφιερώματα. Και το χρυσό VIP εισιτήριο για τη μεγάλη βραδιά. And the Oscar goes to... Την 98η τελετή απονομής των βραβείων Όσκαρ. Ζωντανά στο Κοσμοτέ Cinema Oscars. Από 20 Φεβρουαρίου έως και 22 Μαρτίου. Αποκλειστικά στην Κοσμοτέ TV.